Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σοβαρά επεισόδια αμαύρωσαν την αυλαία του δεύτερου γύρου του ποδοσφαιρικού πρωταθλήματος στη Super League. Οπαδοί του Ολυμπιακού συγκρούστηκαν στην Τρίπολη με δυνάμεις των ΜΑΤ. Πάμε στον Γιώργο Καραϊβάζο, ο οποίος έχει το ρεπορτάζ. Γιώργο, τι ακριβώς συνέβη? Δεν ξεκίνησε, Γιάννη, με τους καλύτερους ιονούς η νέα χρονιά για το ελληνικό ποδόσφαιρο, καθώς εδώ ήδη βλέπουμε στα πλάνα μας περίπου 150 οπαδοί του Ολυμπιακού επιχείρησαν να μπουν χωρίς εισιτήριο στις εξέδρες του γηπέδου του Αστέρα της Τρίπολης, προκειμένου να παρακολουθήσουν τον ποδοσφαιρικό αγώνα ανάμεσα στην τοπική ομάδα και στην ομάδα του, στον Ολυμπιακό δηλαδή, ο οποίος εξακολουθεί να βρίσκεται σε εξέλιξη. Εκεί υπήρχε μια δημιουργία της αστυνομίας, η οποία επιχείρησε να αντιδράσει. Βλέπουμε εδώ την έκταση των επεισοδίων. Οι οπαδοί, έχουμε πραγματικές σειράξεις. Οι οπαδοί αντεπιτέθηκαν στους αστυνομικούς, οι οποίοι επιχείρησαν να τους αποθήσουν. Θα δούμε σε λίγο να τους να πετάνε στους αστυνομικούς σκουπίδια και κάδους απορριμμάτων, να ανάβουν φωτοβολίδες. Μάλιστα, στην προσπάθεια αυτή, στην διάρκεια των επεισοδίων, έσπασαν και μία κάμερα της δημόσιας τηλεόρασης, ενώ ήταν τέτοια η ένταση και το μένος των χούλιγκανς κατά των αστυνομικών, που έσπασαν κάποιες ασπίδες με συνέπεια και τραυμάτισαν κάποιους αστυνομικούς, οι οποίοι, δύο από ό,τι λένε οι πληροφορίες, οι οποίοι έχουν μεταφερθεί ευτυχώς χωρίς να υπάρχει διακύβευμα για τη ζωή τους και για τη σωματική ακεραιότητα. Έχεις δίκιο, την αγριότητα με την οποία επιτίθενται στους αστυνομικούς οι χούλιγκανς. Και οι αστυνομικοί, Γιάννη, προκειμένου να ηρεμήσουν κάπως τα πνεύματα και για να εκτονώσουν αυτήν την επιθετικότητα, αναγκάστηκαν να κάνουν χρήση δύο δακρυγόνων. Ευτυχώς και για τους υπόλοιπους φιλήσυχους θεατές του μάτς, όπως και για τους ποδοσφαιριστές, υπήρχε και η βροχή, με συνέπεια να μην επηρεαστούν πάρα γιατί, πολύ. Γιώργο, θέλησαν να μπουν χωρίς εισιτήριο στο γήπεδο. Και τελικά, από ό,τι λένε οι σχετικές πληροφορίες, Γιάννη, ένα μπλοκ οργανωμένων οπαδών, περίπου 100 ατόμων, 100 οπαδών του Ολυμπιακού που ταξίδευσαν από την Αθήνα για να παρακολουθήσουν το μάτς, χωρίς να είναι βέβαια κάτοχοι εισιτηρίων, κατάφεραν να σπάσουν τα μέτρα. Τώρα έχουν ηρεμήσει τα πράγματα, Γιώργο. Ναι, και το παιχνίδι εξελίσσεται κανονικά. Βέβαια, αυτοί οι 100, όλοι το ίδιο ελπίζουμε, αυτοί οι 100 κατάφεραν να μπουν και παρακολουθούν το παιχνίδι. Το οποίο όμως, επαναλαμβάνουμε,